τα κλειδιά του. Άρχισε να ψάχνει πάλι τις τσέπες του για να βεβαιωθεί ότι είχε ακόμα τα κλειδιά του. Πρώτα τη δεξιά τσέπη στο σακάκι του. Μετά την αριστερή. Μετά την αριστερή τσέπη του παντελονιού του. Και τέλος τη δεξιά. Στη δεξιά τσέπη του παντελονιού του τα βρήκε. Ησύχασε. Τα έβγαλε και τα έχωσε στη δεξιά τσέπη του σακακιού του. Κάθε φορά που αργεί να τα βρει και που τελικά τα βρίσκει, τους αλλάζει και τσέπη. Για να θυμάται καλύτερα την επόμενη φορά που θα τα ψάξει. Κάθε φορά όμως ξεχνάει που τα έχει βάλει. Και πάντα αρχίζει από τη λάθος τσέπη. Και πάντα τα βρίσκει στην τελευταία. Αλλά μέχρι να τα βρει, κάθε φορά είναι σίγουρος ότι τα έχει χάσει. Και τότε αρχίζει να βλέπει μέσα στο κεφάλι του τι θα γίνει. Θα φτάσει, λέει, νύχτα σπίτι του. Και έξω από την πόρτα του θα αρχίσει να ψάχνει τα κλειδιά του. Πρώτα στη δεξιά τσέπη στο σακάκι του. Μετά στην αριστερή. Μετά στην αριστερή τσέπη του παντελονιού του. Και τέλος στη δεξιά. Όμως αυτή τη φορά, λέει, δεν θα τα βρίσκει και θα αρχίσει να ψάχνει πάλι τις τσέπες του από την αρχή. Αλλά όχι με μια σειρά. Θα ψάχνει ανακατεμένα. Και ύστερα από κάποια δευτερόλεπτα ή λεπτά, που θα του φανούν αιώνες, θα είναι πλέον σίγουρος ότι έχει χάσει τα κλειδιά του και δεν θα ξέρει τι να κάνει. Και θα αρχίσει να στριφογυρίζει μπροστά στην πόρτα του σπιτιού του και δεν θα ξέρει τι να κάνει. Πώς να μπει μέσα. Πώς να μπει μέσα. Πώς να μπει μέσα. Και θα αρχίσει να βρίζει πρώτα σιγά τον Χριστό μου, την Παναγία μου, και μετά λίγο πιο δυνατά τα γαμημένα, ρεπούστη μου. Και ύστερα θα χάσει τον έλεγχο και θα κλωτσίσει την πόρτα και θα αρχίσει να βρίζει ξανά. Γαμώ τον Χριστό μου, γαμώ την Παναγία μου, ο Μαλάκας, ρεπούστη Θεέ. Και ξαφνικά θα ανάψει το φως πάνω από την πόρτα του κάτω διαμερίσματος. Και τότε αυτός θα κολλήσει την πλάτη του στη δική του πόρτα για να μην φαίνεται. Και θα ακούσει το κλειδί στην πόρτα του κάτω διαμερίσματος να ξεκλειδώνει την κλειδαριά. Μια φορά. 2 φορές. Κι ύστερα η κυρία Ελένη θα βγάλει το κεφάλι της. Δειλά-δειλά, αλλά όλο περιέργεια. Και θα αρχίσει να ρωτάει. Πρώτα σιγά. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Και μετά λίγο πιο δυνατά. Βασίλη, εσύ είσαι? Ποιος είναι? Βασίλη! Και μετά πολύ δυνατά. Βασίλη! Εσύ είσαι! Παιδί μου, εσύ είσαι! Και τότε αυτός Βασίλη! θα αναγκαστεί να ξεκολλήσει από την πόρτα του. Και θα αναγκαστεί να εμφανιστεί. Και θα αναγκαστεί να μιλήσει. Ναι, κύριε Ελένη, εγώ είμαι ο Βασίλης, μην ανησυχείτε. Και η κυρία Ελένη θα συνεχίσει να ρωτάει. Τι είπατε, παιδί μου? Είσαι καλά? Θέλεις να ειδοποιήσω κανέναν? Και τότε αυτός θα φουντώσει ακόμα πιο πολύ. Αλλά θα προσπαθήσει να το κρύψει και θα πει: όχι, κύριε Ελένη, μια χαρά είμαι. Μια χαρά είμαι. Η φωνή του όμως θα τον προδώσει. Η αναπνοή του που θα κόψει τη φωνή του εκεί που κανονικά δεν θα έπρεπε να την κόψει, θα τον προδώσει. Και η κυρία Ελένη θα επιμένει. Θέλεις να ειδοποιήσω κανέναν? Να πάρω τηλέφωνο την αδελφή σου! Και τότε αυτός θα πει: όχι, κύριε Ελένη, δεν χρειάζεται να πάρετε τηλέφωνο κανέναν. Αλλά αυτά, χωρίς να το θέλει, θα τα πει αγριεμένα. Και θα αρχίσει να κατεβαίνει σιγά σιγά τη σκάλα. Και η κυρία Ελένη θα χώνεται όλο και πιο μέσα. Αλλά την πόρτα της δεν θα την κλείνει και θα πει: καλά, παιδάκι μου, καλά. Ό,τι πεις. Εγώ να βοηθήσω ήθελα. Και τότε αυτός
θα αρχίσει να ξαναβρίσκει την ψυχραιμία του. Και για να πείσει την κυρία Ελένη ότι δεν χρειάζεται να πάρει τηλέφωνο την αδελφή του και ότι δεν χρειάζεται να ειδοποιήσει κανέναν, θα κατέβει όλη τη σκάλα και θα πλησιάσει την πόρτα της. Και η κυρία Ελένη, που θα την πλησιάζει, θα κάνει πιο πίσω και την πόρτα της θα την κρατάει μια χαραμάδα ανοιχτή. Και θα ξαναπεί, αυτή τη φορά ψιθυριστά. Καλά, καλά αγόρι μου. Ό,τι πεις. Και τότε αυτός, επειδή θα είναι σίγουρος ότι η κυρία Ελένη θα πάρει τελικά τηλέφωνο την αδελφή του και θα της πει ότι τον άκουσα να βρίζει και ότι δεν είναι καλά και θα βάλει και σάλτσες από πάνω, δεν θα μπορεί να την αφήσει έτσι και όπως θα τα σκέφτεται όλα αυτά θα της πει «Να, ξέμεινα από γάλα κυρία Ελένη και βαριέμαι να πηγαίνω μέχρι το περίπτερο και αν θα είναι ανοιχτό τέτοια ώρα» και θα προσπαθήσει να τη ρωτήσει ευγενικά «Έχεις να μου δώσεις ένα ποτήρι γάλα?» Αλλά πώς ευγενικά να τη ρωτήσει, όταν ξέρει ότι η κυρία Ελένη θα πάρει τελικά τηλέφωνο την αδελφή του και θα της πει ότι τον άκουσα να βρίζει και ότι δεν είναι καλά και θα βάλει και σάλτσες από πάνω. Και τότε η κυρία Ελένη θα πει «Πώς αγόρι μου, έχω να σου δώσω μόνο ένα ποτήρι, όσο θες». Αλλά επειδή η κυρία Ελένη θα φοβάται, θα πάει να κλείσει την πόρτα της. Και αυτός θα το ξέρει ότι δεν θα του φέρει γάλα, αλλά θα πάρει τηλέφωνο την αδελφή του για να της πει ότι τον άκουσα να βρίζει και ότι δεν είναι καλά και θα βάλει και σάλτσες από πάνω. Όπως την άλλη φορά. Γι' αυτό κι αυτός θα σπρώξει την πόρτα. Και η κυρία Ελένη, από το χτύπημα της πόρτας, θα πέσει κάτω. Και αυτός θα μπει μες στο σπίτι της και θα κλείσει την πόρτα πίσω του. Και θα πάρει στα χέρια του εκείνο το βαρύ κρυστάλλινο βάζο που το έχει πάντα άδειο πάνω στο τραπεζάκι του χολ. Που της το είχε φέρει δώρο η κόρη της, λίγο πρωτού πεθάνει, και θα το κατεβάσει στο κεφάλι της κυρία Ελένης, το βάζο. Πρώτα, μια φορά. Μετά, άλλη μία. Κι άλλη μία. Και μετά, όλοι θα λένε ότι έφταιγε αυτός και ότι δεν έπαιρνε τα φάρμακά του. Ποιος θα τον πιστέψει ότι είχε χάσει τα κλειδιά του?